Ο παγκοσμίου φήμης Έλληνας νευρολόγος του νοσοκομείου Χατάστα, Δημήτριος Καρούσης, μίλησε στον Αντένα και την Ευγενία Σέργη που βρέθηκε στο Ισραήλ για τη νέα θεραπεία της καταπλάκαν σκλήρυνσης με μέθοδο των βλαστοκυτάρων. Όλες τις λεπτομέρειες για τη νέα θεραπεία στο ρεπορτάζ που ακολουθεί. Ο παγκοσμίου φήμης Έλληνας νευρολόγος Δημήτριος Καρούσης μίλησε στον Αντένα για τη νέα μέθοδο θεραπείας της καταπλάκας σκλήρυνσης που εφαρμόζεται στο νοσοκομείο Χατάστα στο Ισραήλ, όπου εργάζεται. Ο κ. Καρούσης είναι διευθυντής στο κέντρο σκλήρυνσης καταπλάκας και στην ομάδα του εργάζεται εδώ και 3 χρόνια η Κύπρια νευρολόγος Παναγιώτα Πέτρου. Ο καθηγητής Καρούσης είπε ότι οι βλαστοκύτταρα μεσεγχηματικού τύπου δοκιμάζονται για θεραπεία της καταπλάκας σκλήρυνσης. Ανάμεσα στους 40 ασθενείς που υποβάλλονται σε θεραπεία βρίσκονται και 2 Κύπροι. Το κέντρο μας θεωρείται ένα από τα 2, 3, 4 κέντρα του κόσμου στον τομέα αυτό της χρήσης βλαστοκυτάρων και θα έλεγα στις έρευνες των βλαστοκυτάρων και όχι μόνο ενός είδους, μιας μορφής, αλλά διαφορετικών μορφών. Έχουμε γύρω στους 40 ασθενείς που ήδη έχουμε κάνει εγχύσεις βλαστοκυτάρων. Η μισή από αυτούς είναι με σκλήρυνση κατά πλάκας, που είναι και ο τομέας της ειδικότητάς μου. Τα αποτελέσματα είναι ενθαρρυντικά. Δεν είναι ο στόχος μας, ούτε ήταν ο στόχος μας να αποδείξουμε ότι αυτή η θεραπεία είναι η πανάκια και λύνει όλα τα προβλήματα. Όπως εξήγησε ο Δ. Καρούσης, για τη θεραπεία χρησιμοποιούνται βλαστοκύτταρα από τον μυελό των οστών του ίδιου του ασθενή. Μπορούμε να δώσουμε τα κύτταρα αυτά να προστατεύσουν τους νευρώνες και να κτίσουν καινούργια μυελίνη και νευρώνες. Έχει αποδειχθεί και στο δικό μας εργαστήριο και σε μερικά ακόμα εργαστήρια του κόσμου. Ο καθηγητής Ρεβερών, με ειδίκευση στις μεταμοσχεύσεις μυελού των οστών και θεραπεία του καρκίνου, μιλώντας για τη νέα μέθοδο, ανέφερε ότι έχει τα πρώτα θετικά αποτελέσματα. Ο καθηγητής Όρων απεκάλυψε ότι η μέθοδος λήψης μυελού των οστών από τον ίδιο τον ασθενή εφαρμόστηκε και σε Κύπρια, η οποία πάσχει από καρκίνο των οθικών και είχε θετικά αποτελέσματα. Αξίζει να σημειωθεί ότι όλες οι έρευνες και ολόκληρη η λειτουργία του νοσοκομείου Χατάστα γίνεται αποκλειστικά με χορηγούς από όλο τον κόσμο και τα ονόματα αυτών αναγράφονται στους τοίχους του νοσοκομείου. Σήμερα το Διοικητικό Συμβούλιο του νοσοκομείου αποτελείται από 30 γυναίκες. Το 65% των ασθενών ετησίως είναι από χώρες του εξωτερικού, ενώ το 15% αφορά επίγοντα περιστατικά. Στο νοσοκομείο κάθε εβδομάδα φτάνουν από την Κύπρο 2 με 3 ασθενείς. Η Κυπριακή Αποστολή στο Ισραήλ συνοδευόταν από στελέχη της εταιρείας IMER, που είναι ανεξάρτητος παγκόσμιος παροχέας ιατρικών υπηρεσιών, η οποία διαχειρίζεται την αποστολή ασθενών στο νοσοκομείο.